σημαντική. Μπορεί ένας άνθρωπος να δώσει μια συμβουλή ή να ακούσει κάποιον και να του αλλάξει τη ζωή όταν είναι σωστά δομημένη η δουλειά που γίνεται. Και πρέπει να είναι σωστά δομημένη όταν έχουμε να κάνουμε με θέματα τόσο ευαίσθητα. Απ' την άλλη μεριά, έχουμε τη δυνατότητα στον χώρο τον εθελοντικό το δικό μας να διασταυρώνουμε τη φρεσκάδα των νέων ανθρώπων που έρχονται να πάρουν την εμπειρία τους, να κάνουν τα διδακτορικά τους, να κάνουν τις έρευνές τους, με την πείρα παλαιών συνταξιούχων ή που τρέχουν τις δουλειές τους, και αυτοί οι άνθρωποι δεν θα συναντιόντουσαν πουθενά άλλου. Δηλαδή, στον εργασιακό χώρο θα είχαν δομημένες σχέσεις εξουσίας, που εκεί στον εθελοντικό χώρο δεν υπάρχουν. Είναι ένας χώρος που οι εξουσίες είναι μόνο μέσα σε μια δομή αξιοκρατική, αποδεκτή από όλους. Αλλά δεν υπάρχουν, σου λέω, κάνει αυτό. Υπάρχουν, σε προσκαλώ, αν θέλεις, να μας βοηθήσεις να φτιάξουμε σωστά ετούτο. Δεν υπάρχει αντίληψη του αφεντικού που υπάρχει στις διάφορες σχέσεις. Όχι, ακόμα και ως προς τους εργαζόμενους στο δίκτυο, τους ανθρώπους που προσλαμβάνουμε, οι πιο πολλοί από αυτούς δίνουν και εθελοντικό χρόνο. Δηλαδή είναι άνθρωποι που δεν παίρνουν άδεια, διότι τι θα κάνουν χωρίς εμάς, τα θύματα που στηρίζουμε. Και λέμε πάρτε άδεια και λέμε όχι, άστο τον άλλο μήνα ή δεν πειράζει, όχι αυτό το Σαββατοκύριακο θα δουλέψω. Θεωρώ ότι και αυτοί προσφέρουν από την ψυχή τους πάρα πολλά πράγματα. Αλλιώς δεν θα αντέχανε σε αυτό το δύσκολο χώρο. Επομένως, ο εθελοντισμός εδώ γίνεται ένας τρόπος ζωής, ένας τρόπος σκέψης και δράσης και έχετε μεγάλο μερίδιο συμβολής προς αυτή την κατεύθυνση. Σε ό,τι έχει να κάνει με την πληροφόρηση ενός ανθρώπου ο οποίος μας βλέπει και ενδιαφέρεται να συμμετάσχει σε αυτές τις διαδικασίες, πώς ακριβώς μπορεί να γίνει η επαφή του μαζί σας ή πώς βρίσκετε εσείς τον ενδυνάμει εθελοντή, ο οποίος ναι μεν θέλει να προσφέρει, αλλά πέρα από τις λαοπρόβλητες οργανώσεις που βλέπει στην τηλεόραση, δεν γνωρίζει και τις υπόλοιπες. Τι καμπάνια επικοινωνιακή ακολουθείτε? Καταρχήν, επειδή έχουμε κάποιο δίκτυο που απλώνεται σε 25 μέρη της Ελλάδας, μπορούν από δικηγόρους ή ψυχολόγους ή εθελοντές που ήδη υπάρχουν στην περιοχή τους και συνεργάζονται με τις γραμμές ΣΟΣ, με το Δίκτυο Γυναικών Ευρώπης, να έρθουν σε επαφή μαζί μας, μέσα από το διαδίκτυο μπαίνοντας στο ENOW, είναι European Network of Women, στο site μας, να βρουν τι κάνει το ENOW, τι έχει αυτόν τον καιρό, και στέλνουμε και σε σχολές, πανεπιστήμια, όταν κάνουμε σεμινάρια, τι κάνουμε, γιατί το κάνουμε, τι θα στελεχώσουμε, και έτσι έρχονται παιδιά, νέοι άνθρωποι ή και μεγαλύτεροι, και οπωσδήποτε παρακολουθούμε τη διεθνή επικαιρότητα, δηλαδή παίρνουμε μέρος σε πάρα πολλά συνέδρια. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να έχουμε μετανάστες και ανθρώπους γέφυρες, κοινωνικές γέφυρες μέσα στα μέλη μας. Δεν περιμένουμε να έρθουν, πάμε και τους βρίσκουμε. Δηλαδή προσπαθούμε να έχουμε στενή επαφή με τις οργανώσεις μεταναστών, με τους χώρους που υπάρχουν μειονότητες, να πηγαίνουμε να κάνουμε τοπικά έρευνες. Για να σας πω ένα παράδειγμα. Σε μία έρευνα κατά της βίας είχαμε φτιάξει πυρήνες από γυναίκες μειονοτήτων, που ήταν Αράβισσες, Αλβανίδες, Βορειοπυρώτισσες, Τσιγκάνες, διάφορες μειονότητες που ζουν στην Ελλάδα, και ζητήσαμε από κάθε ομάδα να μας δώσει μια δική τους παρουσίαση πώς επιβιώνουν τις δύσκολες φάσεις της οικογενειακής ζωής. Φάσεις βίας ή κλιμάκωσης της βίας. Τι κάνουνε? Πάνε στη μαμά τους, πάνε στο δικηγόρο, καλούν τον ψυχολόγο, δεν κάνουν τίποτα, τρώνε ξύλο. Και κάθε ομάδα έβγαλε δικά της συμπεράσματα και είδαμε με μεγάλη διαφοροποίηση στις αντοχές των ανθρώπων, πράγμα που μπόλιασε τη δική μας τη δουλειά, με καλύτερα εργαλεία για να μπορούμε να συμβουλεύουμε και να βοηθούμε αυτούς τους ανθρώπους. Από αυτές τις ομάδες αντλήσαμε και εθελοντές. Γιατί κάποιες γυναίκες που μέσα σε αυτές τις ομάδες συντονίζανε, μείνανε στο δίκτυο, γίνανε διερμηνείς, γίνανε πολιτιστικές γέφυρες, και αυτό είναι κάτι που το συνιστώ στις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Όταν θέλουν να έχουν τη διαφορετικότητα να τις εμπλουτίζει, να πηγαίνουν να τη βρίσκουν τη διαφορετικότητα, μην κάθονται να περιμένουν. Πολύ σημαντικό αυτό το οποίο λέτε. Θα ήθελα να ρωτήσω και την Ελένη τη Βενιέρη, επειδή θίξαμε το θέμα της πληροφόρησης. Μας είπε η κυρία Ρουμπάνη ότι μέσα από τη δικτύωση με πανεπιστήμια, μέσα από τις ίδιες τις δράσεις της οργάνωσης ήρθαν εθελοντές. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, εσύ, ως σπουδάστρια στο πανεπιστήμιο, είχες την απαιτούμενη ενημέρωση, την απαιτούμενη πληροφόρηση για το πού μπορείς να προσφέρεις? Απευθείας από το πανεπιστήμιο δεν την είχα. Συνήθως η πληροφόρηση ήταν από χώρους που θα επέλεγα να κινηθώ προσωπικά, δηλαδή το αναγνωστήριο, διάφοροι χώροι που κινούνται φοιτητές, όπου θα υπήρχαν διάφορες ανακοινώσεις, από τις οποίες εγώ θα επέλεγα τι θα ήθελα να κάνω. Ή από στόμα σε στόμα. Ή από στόμα σε στόμα. Είναι πολλές οι φορές που επέλεξα κάτι με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Η μοναδική φορά που επέλεξα κάτι μέσα από το πανεπιστήμιο ήταν το γραφείο διασύνδεσης του πανεπιστημίου, που δούλεψα εθελοντικά. Το οποίο. Τι κάνει αυτό το γραφείο διασύνδεσης? Βοηθάει τους φοιτητές προκειμένου να βρουν δουλειά, αλλά ουσιαστικά
έχει διάφορες περαιτέρω δράσεις και δεν ξέρω αν τελικά το κάνει ακριβώς αυτό όπως θα έπρεπε. Δηλαδή κατά πόσο είναι αποτελεσματικό. Όταν εγώ βρέθηκα εκεί, γινόταν μια έρευνα για τους απόφοιτους του τμήματός μου, κατά πόσο έχουν απορροφηθεί σε εργασίες σχετικές με το αντικείμενο των σπουδών τους. Δεν υπάρχουν και πολλές οργανώσεις εθελοντικές στον χώρο των πανεπιστημίων. Περισσότερο συνδικαλιστικές εμφανίζονται. Το Γραφείο Διασύνδεσης, ας πούμε, ήταν στην έδρα Ζαν Μονέ με τον πρώην Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Βαλινάκη. Και δεν είναι κάτι εντελώς εθελοντικό, απλά είχε και εθελοντές. Η εθελοντική προσφορά σε αυτούς τους χώρους, σε αυτούς τους φορείς, έχει περισσότερο ίσως την έννοια της πρακτικής. Κάνω μια πρακτική προκειμένου να εξοικειωθώ με κάποιες γραφειοκρατικές διαδικασίες. Δεν έχει πιο πολύ την έννοια την εθελοντική που παρατηρούμε σε μη κυβερνητικές οργανώσεις. Πάντως, να πούμε κάτι. Για να στηριχτούν 10 εθελοντές χρειάζεται ένας επαγγελματίας. Δεν μπορεί να στηρίξει εθελοντικό δίκτυο χωρίς να προσλάβει επαγγελματίες. Εμείς, αν δεν είχαμε στελέχη,